Λοιπόν, σήμερα θα παρουσιάσουμε την AT Planet. Είναι μια βέργα που δουλεύει με τα ηλεκτρομαγνητικά πεδία της Γης. Η συγκεκριμένη βέργα, όταν κατασκευάζεται, κουρδίζεται, συντονίζεται δηλαδή με αυτά τα όργανα. Αυτά τα όργανα είναι όργανα διαπασών που προκαλούν μια συχνότητα και μια δόνηση πάνω στο ραβδοσκοπικό όργανο για να ενεργοποιήσουν τη μοριακή του σύνθεση. Δηλαδή, τι κάνει, να δονείται το ραβδοσκοπικό όργανο, τα φορτίζει με συγκεκριμένες συχνότητες που ταιριάζουν με το χειριστή. Κάθε ένας που θα επιλέξει αυτή τη βέργα είναι προϋπόθεση να συντονιστεί πάνω του. Δεν είναι μια συνηθισμένη βέργα όπως όλες οι άλλες που μπορεί να τις πάρει οποιοδήποτε χειριστής και να τις δουλέψει. Χρειάζεται μια διαδικασία. Πρώτα ρυθμίζεται ο χειριστής να φτιάξουμε τις αρμονικές του συχνότητες με αυτά τα όργανα και μετά ρυθμίζουμε το όργανο πάνω του. Κάθε αντικείμενο που βρίσκεται θαμμένο στο έδαφος συνδέεται με τα ενεργειακά κανάλια της Γης. Η βέργα αυτή ακολουθεί αυτά τα κανάλια και μας πηγαίνει ακριβώς στο αντικείμενο. Είναι μια διαφορετική βέργα από όλες τις άλλες που κυκλοφορούν. Γενικά, η λειτουργία της δεν είναι όπως τα κλασικά ραβδοσκοπικά όργανα. Υπάρχουν ειδικές γομώσεις ενεργειακές που προκαλούν κάποιες αντιδράσεις στο ραβδοσκοπικό όργανο και με συνδυασμό τη ρύθμιση των οργάνων, των συγκεκριμένων, ενεργοποιείται ακριβώς στη συχνότητα του χειριστή. Αυτό είναι και το σημαντικό, που κανένα άλλο ραβδοσκοπικό όργανο δεν έχει τη δυνατότητα αυτή. Στη συγκεκριμένη βέργα μπορούμε με αυτά τα όργανα να ρυθμίσουμε τη συχνότητα που θέλουμε να παράγει, να ενεργοποιήσουμε δηλαδή τη συχνότητα που είναι κατασκευασμένη με τη συχνότητα του χειριστή. Δεν είναι μια συνηθισμένη βέργα, έχει και τη μαγνητική βελόνα πάνω που ρυθμίζεται ανάλογα την έρευνα που θέλουμε να κάνουμε και εκτός από γάμα μπορεί να γίνει σε ευθεία. Δηλαδή βγαίνει το κομμάτι αυτό το πάνω, ξεβιδώνεται, μπαίνει στη θέση του αυτό, η μαγνητική βελόνα μπαίνει εδώ, θα τη φτιάξουμε μετά για να δείξουμε πως γίνεται και γίνεται βέργα ταλάντωσης. Οπότε ο χειριστής έχει δύο ραβδοσκοπικά όργανα σε ένα. Μπορεί να λειτουργήσει με την ταλάντωση και μπορεί και με γάμα. Βγάλαμε τον ειδικό βραχίωνα που συνδέεται η γάμα και προσαρμόζουμε για να την κάνουμε ευθείας ταλάντωσης. Πολύ γρήγορα και με πολύ απλό τρόπο. Εδώ έχουμε πολλά μέρη το να φτιάξουμε την κεραία όπως θέλουμε για να μας κάνει την ανάλογη ταλάντωση, να τη χρησιμοποιήσουμε σαν ευθεία βέργα ταλάντωσης. Να επιλέξουμε εμείς το μάκρος που θέλουμε, όσο πιο μακριά είναι τόσο πιο ευαίσθητη γίνεται στην ταλάντωση, στο να ανιχνεύσουμε κάποιο αντικείμενο. Με τη μέθοδο της ταλάντωσης μπορούμε να μετρήσουμε την απόσταση και το βάθος που βρίσκεται το αντικείμενο από πολύ μεγάλη απόσταση και τη σταθεροποιούμε στο σημείο που θέλουμε. Τη βελόνα πρέπει να τη ρυθμίσουμε να μένει ελεύθερη στην κίνησή της και είναι ξανά τύπου γάμα. Και μπορούμε και ακόμα και στην τύπου γάμα να προσθέσουμε κι άλλο μέρος, να την κάνουμε ακόμα πιο μακριά για να καλύψουμε πολύ μεγάλες εκτάσεις. Και μπορούμε να ανιχνεύουμε σαν γάμα πλέον. Σημαντικό είναι να έχουμε τη βελόνα ελεύθερη, τη μαγνητική βελόνα. Η μαγνητική βελόνα είναι αυτή που έλκει τα σήματα. Τα ενεργειακά σήματα της Γης και της ατμόσφαιρας. Σε αυτό που θέλω να εστιάσω σήμερα είναι η ρύθμιση. Πώς γίνεται στα ραβδοσκοπικά όργανα και ειδικά σε συγκεκριμένες ενεργειακές βέργες. Αυτά τα όργανα διαπασών προκαλούν μία δόνηση. Σε κάθε χτύπημα που κάνουμε προκαλείται μία δόνηση που μεταφέρεται πάνω στο ραβδοσκοπικό όργανο. Αυτό είναι που ρυθμίζουμε το ραβδοσκοπικό όργανο με το χειριστή. Οι δονήσεις, ανάλογα το χτύπημα που θα γίνει, έχουν μια συγκεκριμένη νότα. Αυτή η νότα ενεργοποιεί την μοριακή σύνθεση του ραβδοσκοπικού οργάνου, που το κάνει να γίνεται πολύ ευαίσθητο και ουδέτερο προς το χειριστή που το έχει. Κάθε ένα όργανο προκαλεί μια συγκεκριμένη συχνότητα. Γι' αυτό είναι και πολλά τα όργανα της ρύθμισης. Κάτι που οι περισσότεροι δεν το γνωρίζουν αυτό. Νομίζουν ότι παίρνουν ένα ραβδοσκοπικό όργανο, το κατασκευάζει κάποιος, το φτιάχνει με ό,τι μέταλλα θέλει, αλλά χωρίς να γνωρίζει ότι αυτά τα μέταλλα για να ενεργοποιηθούν χρειάζονται κάποιες συχνότητες. Να ενεργοποιήσουμε συχνότητες. Κάθε χτύπημα λοιπόν σε αυτά τα συγκεκριμένα όργανα διαπασών προκαλεί μια συγκεκριμένη δόνηση, η οποία μεταφέρεται πάνω στο ραβδοσκοπικό όργανο σε συγκεκριμένα σημεία
και για συγκεκριμένο χρονικό διάστημα πρέπει να γίνει αυτό. Μία ρύθμιση ενός ραδιοσκοπικού οργάνου μπορεί να έχει διάρκεια και 12 ώρες. Που πρέπει να ακολουθήσουμε κάποια συγκεκριμένα βήματα για να ενεργοποιηθεί σωστά που θα ταιριάσει στο χειριστή. Και με τον ίδιο τρόπο πρέπει να ρυθμίσουμε και το χειριστή. Είναι μια αρχαία τέχνη αυτή η διαπασόν, το κούρδισμα που λέμε, που από την αρχαιότητα μπορούσε τον κάθε ανθρώπινο οργανισμό να τον φέρει σε ένα συγκεκριμένο επίπεδο των αρμονικών συχνοτήτων τους. Το συγκεκριμένο ραδιοσκοπικό όργανο, όπως και κάποια άλλα στην κατηγορία του, είναι κατασκευασμένα με ειδικά μέταλλα για να έλκουν και να απορροφούν αυτές τις δονήσεις και να ενεργοποιούνται. Αυτό είναι το σημαντικό σε ένα ραδιοσκοπικό όργανο, το να λειτουργήσει σωστά και να ταιριάζει με το χειριστή και να είναι μια προέκταση του εαυτού του. Το πιο σημαντικό στοιχείο είναι αυτό. Όλα αυτά τα όργανα που έχουμε βγάλει πολύ λίγα, έτσι είναι πολύ περισσότερα τα όργανα, γιατί κάθε όργανο είναι και μία νότα που προκαλεί κάποιες δονήσεις. Δηλαδή, αν χτυπήσουμε ένα όργανο από αυτά, αμέσως με το που τα κουμπίσουμε στο χέρι μας, καταλαβαίνουμε τις γρήγορες δονήσεις που γίνονται. Θέλει ένα συγκεκριμένο τρόπο χτυπήματος για να προκαλεί συγκεκριμένες δονήσεις. Είναι διαφορετικές οι δονήσεις που θέλουμε στον ανθρώπινο οργανισμό και διαφορετικές πάνω στο ραδιοσκοπικό όργανο. Μόνο με αυτόν τον τρόπο κάποιος μπορεί να ρυθμιστεί σωστά σε ένα ραδιοσκοπικό όργανο και να λειτουργήσει κατά την έρευνά του με αποτέλεσμα 100%. Χωρίς το κούρδισμα είναι σαν να μας λείπει ένα κομμάτι, σαν να έχουμε ένα ραδιόφωνο που έχουμε πάρα πολλές πάντες με ραδιοφωνικούς σταθμούς, αλλά δεν ξέρουμε ποιο σταθμό πρέπει να σταματήσουμε. Σαν να γυρνάει συνέχεια το ροδάκι και να παίζει σε μια πάντα. Εδώ φτιάχνουμε συγκεκριμένες συχνότητες. Κάποιος δηλαδή που θέλει να ανιχνεύσει αντικείμενα πολύτιμα, πρέπει να γίνουν συγκεκριμένες δονήσεις πάνω στο ραδιοσκοπικό όργανο, αλλά και στον ίδιο χειριστή. Αν θέλει κάποιος άλλος να ανιχνεύει υγρά στοιχεία, πάλι πρέπει να γίνει μια διαφορετική δόνηση. Μια διαφορετική ρύθμιση για να ενεργοποιήσει το ραδιοσκοπικό του όργανο. Γενικά είναι μια επιστήμη το πώς μπορεί κάποιος να κατασκευάσει ένα ραδιοσκοπικό όργανο και να το κουρδίσει έτσι ώστε να ταιριάζει στο χειριστή που θα το πάρει. Λοιπόν, θα δείξω λίγο πώς γίνονται οι δονήσεις σε αυτό το όργανο. Δηλαδή, χτυπώντας ένα όργανο και το βάλω κοντά στο μικρόφωνο, δεν ξέρω αν ακούγεται η δόνηση μες στο μικρόφωνο. Αυτές οι δονήσεις είναι που ρυθμίζουν το όργανο και το χειριστή. Το κάθε ένα έχει διαφορετικό ήχο. Αυτές οι δονήσεις ενεργοποιούν τις αρμονικές συχνότητες του χειριστή και του οργάνου. Μόνο με αυτόν τον τρόπο μπορεί κάποιος να φτιάξει ένα ραδιοσκοπικό όργανο που θα είναι μόνο δικό του. Θα είναι ακριβώς μια πρόεκταση του εαυτού του. Και θα βγαίνει για έρευνα και θα έχει αποτέλεσμα 100%. Χωρίς κανένα λάθος.